εις Παναμάς τάχος. Ήσυχα και σιγαλά, λυψώντας τα φιλιά μας, από τα γνωστό γλιστράς μέσα στην αγκαλιά μας. Πες κι βαρύ χειμωνιά, με φλίδια καλοσύνη, κι ήσυχη και σιγαλή σε δέχτηκε κι εκείνη. Ήσυχα και σιγαλά, σε χάιζευεν ο αέρας, η νυχτός ηλιόφεγγο κι ονείρεμα της μέρας. Ήσυχα και σιγαλά, μαζί έμειζε στο σπίτι, γλύκα του και χρυμβαριού και χάρη του μαγνήτη. Ήσυχα και σιγαλά, ζούσε από σε το σπίτι, ομορφιά του αυγερινού και φως του αποσπερίτη. Ήσυχα και σιγαλά, φεγγάρια, ο στόμα, ο μάτι, μια αυγούλα σβήσατε στο φωνικό κρεβάτι. Ήσυχα και σιγαλά, και με όλα τα φιλιά μας, γύρισες προς τ' άγνωστο μέσα απ' την αγκαλιά μας. Ήσυχα και σιγαλά, ο λόγε, ο στήχε, ο ρήμας, πήρατε τα μάραντα στο απίστευτο το μήνυμα. Το ταξίδι που σε πάει ο μαύρος καβαλάρης, κοίταξε απ' το χέρι του τίποτε να μην πάρεις, κι αν διψάσεις μην το πεις από τον κάτω κόσμο το νερό της αρνησιάς, φτωχό κομμένο διόσμο. Μην το πεις κι ολότερα και αιώνια μας ξεχάσεις. Βάλε το σημάδι σου το δρόμο να μην χάσεις, κι όπως είσαι ανάλαφρο, μικρό στα χελιδόνι, κι άρματα δε σβροντάν παλικάριου στη ζώνη. Κοίταξε και γέλασε τις νύχτας στο σουλτάνο, γλίστρισε σιγά, κρυφά και πέταξε εδώ πάνω και στο σπίτι ταράχνω, γυρνώντας ο ακριβέ μας γίνε αεροπίσημα και γλυκοποίησέ μας. Ανατολή, για νιώτικα, γυρνιώτικα, πολιτικά, μακρόσυρτα τραγούδια ανατολίτικα, λυπητερά, πώς η ψυχή μου σέρνεται μαζί σας, είναι χυμένη από τη μουσική σας και πάει με τα δικά σας τα φτερά. Σας γέννησε και μέσα σας μιλάει και βογκάει και βαριά μοσκοβολάει μια μάνα. Καίει το λάγνο της φύλη, είναι της μοίρας λάτρησα και τρέμει ψυχή όλη σάρκα, σκλάβα σε χαρέμει η λανγεμένη Ανατολή. Μέσα σας κλαίει το μαύρο φτωχολόι και όλα σας και η χαρά σας μυρολόι πικρό και αργό. Μαύρος φτωχός και σκλάβος και ακαμάτης, στενόκαρδος, αδούλευτος, διαβάτης με σας κι εγώ. Το γυαλό που του φύγαν τα καλύτια και του μείναν τα κρίνα και τα φύκια, το όνειρο του πράου και του ουρανού, άνεργη τη ζωή να ζούσα κι άρμη, βουβός, χωρίς καμιάς φροντίδας φέρνει, με τόσο νου, όσος φτάνει στα δέντρο για να στέκω και καπνιστής με τον καπνό να πλέκω δαχτύλα και αγαλανά, και κάποτε το στόμα να σαλεύω και απάνω του να ξαναζωντανεύω τον καημό που βαριά σας τυρανά, κι όλο αρχίζει, γυρίζει, δεν τελειώνει, και μια φυλίζει μέσα σας και λιώνει, και μια ζωή δεμένη σπαρταρά, για νιώτικα, γυρνιώτικα, πολιτικά, μακρόσυρτα τραγούδια ανατολίτικα, λυπητερά. Ασκραίος. Γυρίζω από τα γύρι στο ταξίδι, από τους τόπους που όλο το έμπα ξέρουνε και που ποτέ το έβγα. Τον ήλιο πώς ξανά είδα τον, πώς ήβρα τους ανθρώπους, και μη μου πεις έλα κοντά, και μη μου κράξεις φεύγα,
Ω ξένε που σ' αγνάντεψα και γνώρισα ποιος θα σε, όσο κοντά σου και να έρθω, πάντα μακριά θα στέκω, αέρας είναι η σάρκα μου και φως, μα μη φοβάσαι, σάρκα είναι ο λόγος μου και ζει, και σαν εσέ τον μπλέκω. Θάμα είναι ο λόγος σου θα πεις, μα σώπα, στάσου και άκου, πάλι επικνώνει το είναι μου και γίνεται θαμπό. Στον Άδη ανάλλαξα, άνθρωπος δεν ήμουνα του κάκου, παλιό τραγούδι της ζωής με σε ξαναρχίνω. Τυφλός του Ολύμπου ραψοδός, ο θείος με λυσιγένης, θνητούσα τάραχα ήρωες, θεούς υμνολογά. Από μια βρύση ανήσυχη, τραγούδι μου εσύ βγαίνεις, κι λάβα πάντοτε είσαι εσύ, τη φουσκό θαλασσιά. Άκου, ο ασκραίος είμαι εγώ, δεν είμαι εγώ τεχνίτης των ήσυχων χρυσόνυρων, των ηλαρών σκοπών. Της μαύρης γης που την πατώ, με σέρνει εμέ ο μαγνήτης, ο νους μου πάει με τα φτερά των αναστενασμών. Ραχούλες, είμαι ο πιστικός της ήμερης αρνάδας, οργώνος παίρνω υδροκοπό του κάμπου δουλευτής και λούζω το τραγούδι μου στις δροσοπρασινάδας στα δάκρυα και στα δάκρυα της δύσκολης ζωής. Ξωμάχο είσαι τραγούδι μου, τα λέτρη είναι η χαρά μου, τα κύματα του στέριασαν, τα στάχια και οι ρυθμοί. Ρηγάδων ξεφαντώματα δεν ξέρουν το όνομά μου, το ξέρει μοναξιά, το φως και η νύχτα και η ψυχή. Τα ματερά το ξέρετε σπρωγμένα από τη βουκέντρα, μια λάμψη αξίγητη φωτάει τα βύθισα σθαμπά. Το διαλαλάνι γέρανι και τα μεγάλα δέντρα τα ακούσαν και περπάτησαν, ήρθανε πιο σήμα. Στο χώμα το πρωτόγονο της γύμνιας τα τσακάλια μες των πατέρων μου ούρλιαζαν τις άχαρες ζωές. Σκληρά ήταν τα παλόπνοα αιωλικά ακρογιάλια. Ναύτες κυμαίοι μας πρόξανε προς θάλασσες πλατιές. Ναύτες κυμαίοι μας ρίξανε σ' αγνώριστα λιμάνια, λαλούσε ο τζίτζικας, ανθούσε η αγριά αγκαθιά. Ήρθες να βρεις ανάπαψη τρικυμισμένη ορφάνια σε καλοκαίρια γέλαστα και σ' άγρια χυμαδιά. Άσκρα στη ρίζα του ιερού βουνού μαυρολογούσες, πήρα από σένα την τραχιά κι αστόλιστη φωνή. Εμέ δε με βυζάξανε στον υλικό να ημούσες, εμέ με πικρανάθρεψαν οι φτώχες και οι καημοί. Όμως μια μέρα που όνειρα βοσκολογούσα μαύρα στο έρμο λογκάρι το κρυφό και έβος κατά άσπρα αρνιά, να τρεις βαθείς και απίστευτης πλάσεις μπροστά μου ανάβρα οι ελικονόζωες αδερφές, οι θέενες και οι εννιά. Κι ήτανε γύρω όλο νερά, ποτάμια, καταράχτες, λίμνες, βρυσούλες, ρεματιές, πηγές, νεροσυρμές και λαϊδιστάδες ήσυχοι και βροντερόηχοι κράχτες, ύπνοι νερών αξύπνητοι και δρόμοι και φωνές. Νερά ήταν ξεφαντώματα, νερά ήταν πανηγύρια και από νερόχαρα χλωρά, κρυψώνες και σκεπές και γέρματα σε αμάλαγα κρουσταλοπαραθύρια και ανοίγματα σε τρίσβαθες πρωτόβλεφτες θωριές. Νεράιδες και κορμί καινού του στάκαμαν τα κρύα, καθάρια λιόλαμπα νερά, και να ήτανε με αυτά και τα νερά πολύφωνη χυμένη συνοδεία των ήχων που αναβρίζανε τα στόματα τα εννιά. Η πρώτη είχε τη σάλπιγγα, και η δεύτερη τη λύρα, και η τρίτη και η σωστέφανη, και η τέταρτη γυμνή, και δείχνε η πέμπτη φόρεμα του ήλιου την πορφύρα, τι άλλη ο αλυσμόνητες φορούσε την αυγή. Η έβδομη έφερνε το φως όλων των άστρων και οι άλλοι όλων των κόσμων έσφυγε στα χέρια τους καρπούς και εσύ δεν είχες τίποτα κι ήσουν η πιο μεγάλη αν τη χτυπούσε απάνω σου κάποιος υπέρθεος νους. Και κράτησα από τα χέρια τους τη δάφνη τη βέργα και έφαγα από τα χέρια τους το δάφνινο καρπό και γνώρισα τον άνθρωπον και τον θεόν τα έργα κι είδα σαν τώρα και σαν χτες τον αύριο τον καιρό. Τι μ' από τότε ο ποιητής, ο μαντευτής και ο μάγος και τρεμολάμπη η λύρα μου ατίναχτη αστραπή και ο πεζοδρόμος που τραβάει μπροστά και ο δαφνοφάγος με πείνα πικρή μέσα μου που τρώει και που δεσβεί
και πέρα και από τις εννιά τις αηδών ολαλούσες και πέρα και από τις μάνας γης τη γνώριμη αγκαλιά μια δέκατη ονειρεύομαι τη μούσα μες στις μούσες σε πλάση που ξεφεύγει μου και στέκει η μυστικιά. Από τις εκατό φωνές αγνάντια το παράθυρο στο βάθος ο ουρανός όλο ουρανός και τίποτα άλλο και ανάμεσα ουρανόζω στον ολόκληρο ψηλό λίγνο ένα κυπαρίσι τίποτα άλλο και εξάστερος ο ουρανός ή μαύρος είναι στη χαρά του γλαυκού στη στρικιμιά στο σάλο όμοια και πάντα αργολιγάει το κυπαρίσι ήσυχο, ωραίο, απελπισμένο, τίποτα άλλο. Μες του χειμώνα την καρδιά της μυγδαλιάς τα λούλουδα από τον ήλιο ηλάρωσε και ο θυμωμένος μήνας της ομορφιάς γύρω τριγύρω ένα στεφάνι πλέκεται ξέσκεπη βράχη και βουνά γραμμένα της Αθήνας. Τα χιόνια είναι στον Πάρνηθα σαν άνθισμα κι αυτά. Χαϊδεύει τον κορυδαλό δειλή χλωράδα ονείρου του θείου του βράχου του γέλαει πεντέλη κι ο ημιτός ακούει γυρτός το ερωτικό τραγούδι του φαλήρου. Πάει το ταξίδι, φτάσαμε. Το ωραίο νησάκι, να το, διπλά κρογιάλια, τα ανοιχτό, φως όλο, το χιονάτο με τα γραμμένα ερήπια και με τα μαυροπούλια. Και τ' άλλο, ο δάση από μυρτιές, ο κήπη από ζουμπούλια. Και κάτω από τις νεραντζιάς, τις φουντωτής τα κλόνια, ο ίσκι οι έρωτες μιλούν, αντιμιλούν τα ειδόνια. Το ένα κρογιάλι, εδώ μας λέει, το άλλο ακρογιάλι να με. Βαρκούλα, πού θα ράξουμε, βαρκάρι, πού θα πάμε. Ω, η αγκαλιά που σας κρατάει, να γκομαχάει δεν πάβει. Σας κάνει να σπαράζετε, να τρέμετε σας κάνει, βάρκες του μόλου, του γυαλού βαρκούλες, ω βαρκούλε. Κι εσείς οι βαριοφόρτωτες και οι μισοσυντριμμένες κι εσείς φωλίτσες φτερωτές με τους ερωτεμένους αρχοντικές με τα κουπιά κι εσείς τα ελεφαντένια κι εσείς μετάλλικα πανιά και με στις ταξιδεύτρες εσύ μικρούλα η φιστικιά μοναχική δεμένη. Σπιτάκια του βουνόπλαγου και πυκνερά και ανάρια προς τα νεράκια ολογυρτά της λίμνης τα καθάρια, σπιτάκια λευκοπράσινα, κοντά είναι το σκοτάδι, ανάφτε τα λιχνάρια σας με το περίσσο λάδι. Το μάτι θα ρωτάει για σας και δε θα σας ξανοίγει κι ύστερα τίποτε από σας μες στη νυχτιά που πνίγει κι ύστερα τίποτε από σας μακάρια δε θα μείνει παρά ένα φέγγος άπνιχτο στις νύχτα στη γαλήνη. Επίλογος από την ασάλευτη ζωή. Σιγά μην τρέμεις, είμαστε των τραγουδιών οι μοίρες. Φτερά αρμονίας φέρνουμε στα ψυχομαχητά και αγνάντια στα χαροπαλέματα τα μουσικά ανυψώνουμε παλάτια και με φιλιά σαν ροδοστάματα γλυκά τα παραδίνουμε τα μάτια στην αξιμέρωτη νυχτιά. Φως και φυτό την κάθε υπέρτατη λαχτάρα που έφεξε και βλάστησε μες στην καρδιά και έπνιξε γύρω της και θάμπωσε κάθε άλλο βλαστομάνημα, κάθε άλλη αστροφενιά. Τη μια λαχτάρα την υπέρτατη, η θάλασσα του τίποτε, προτού να σε σκεπάσει, φτωχή ζωούλα που έζησες και τώρα σιγοσβείς, ποιο τόσο την εκάμαμε, στο διαμαντένιο τάση,
τον ουρανό σου φέρνουμε για να τον πιείς. Ξένε, σκληρά σου αυλάκωσε ο καιρός τα μαγούλα σου, κι είσαι σαν βράδυ ξένε και λαμποκοπάς από το χιόνι απάνω στα μαλλιά σου. Ξένε, ταράζει ο βόγκος σου, ξένε, σπαράζει το ξεψυχισμά σου, του ύμνου με τα χίλια στόματα η γόησα βρύση, από ποιο στόμα της ποθείς να σε ποτίσει. Του κόσμου το πολύβο τραγούδι θέλεις, ή το τραγούδι της Ολύμπιας ομορφιάς, που λάμπει αθάνατη στην πέτρα της Πεντέλης. Του κάμπου θέλεις του κατάσπαρτου το καταπράσινο τραγούδι, ή το τραγούδι του σπιτιού του ειρηνικού, ή το τραγούδι της βροντής και των ανέμων, ή το τραγούδι της κορφής που ξεχωρίζει, ή το τραγούδι των ηρώων και των πολέμων. Το τραγούδι διψάς του ωκεανού ή το τραγούδι του ωκεάνιου νου. Μη θέλεις το τραγούδι κάποιου παράδεισου από πέρα για κάποιας γης από εδώ κάτω, ή το τραγούδι της ζωής, ή το τραγούδι του θανάτου. Τραγούδι, τραγουδίστε μου χιλιοτραγουδημένο, τραγούδι και χιλιόκαλο, με το πανάρχιο το βιολί, το μεταχειρισμένο, με το γλυκό, γλυκό βιολί. Της νιώτης τραγουδίστε μου το αφρόντιστο τραγούδι και το τραγούδι των ολόχλωρων καρδιών. Τα μάτια ομοίρες κλείστε μου με το βιολί των 20 χρονών. Ο σάτυρος ή το γυμνό τραγούδι. Όλα γυμνά τριγύρω μας, όλα γυμνά εδώ πέρα, κάμπι, βουνά, ακροούρανα, ακράτα γίνει η μέρα, διάφανη πλάση, ολάνυχτα, τα ολόβαθα παλάτια, το φως χορτάστε μάτια, κιθάρες το ρυθμό. Εδώ είναι αριά και ατέρια στα λεκιάσματα τα δέντρα, κρασίν ο κόσμος άκρατο, εδώ είναι γύμνια φέντρα, εδώ είναι ο ίσκιος όνειρο, εδώ χαράζει ακόμα στις νύχτας ταχνό στόμα, χαμόγελο ξάνθο. Εδώ τα πάντα ξέστηθα και αδιάντροπα λυσάνε, αστέρι είναι ο ξερόβραχος και το κορμί φωτιά είναι. Ρουμπίνια εδώ, μαλάματα, μαργαριτάρια, ασήμια, μοιράζει θεία σου γύμνια, τρισεύγενη Αττική. Εδώ λεβέντης μάγεμα, η σάρκα αποθεώθη, οι παρθενιές αρτέμιδες, ερμίδες είναι οι πόθοι. Εδώ κάθε ώρα ολόγυμνη, θάμαστα υγρόζω ακίτη, πετιέται και η Αφροδίτη και χύνεται παντού. Παράτησε το φόρεμα και με τη γύμνια δί σου, ψυχή της γύμνιας ιέρισα, να οσύνε το κορμί σου. Μαγνήτεψε τα χέρια μου, τη σάρκα στε χρυμάρι, το λίμπιο το νεκτάρι, της γύμνιας δώσ' να πιω. Σκίσε τον πέπλο, πέταξε τον άμιαστο χιτώνα και με τη φύση τέριασε την πλαστική σου εικόνα. Λύσε τη ζώνη, σταύρωσε τα χέρια στην καρδιά σου, πορφύρα τα μαλλιά σου, μακρόσυρτη στολή. Και γίνα τάραχο άγαλμα και το κορμί σου ασπάρι της τέχνης την εντέλεια που λάμπει στο λιθάρι. Και παίξε και παράστησε με τις ιδέας τη γύμνια, τα λιγερά τα γρίμια, τα φίδια, τα πουλιά. Και παίξε και παράστησε τα ειδονικά τα ωραία, λαγάρισε τη γύμνια σου και κάμε την ιδέα. Τα στρογγυλά, τα ολόησα, χνούδια, γραμμές, καμπύλες, οθείες ανατριχύλες, χορεύτε ένα χορό. Μέτωπο, μάτια, κύματα, μαλλιά, γλουτί, λαγώνες, κρυφαλαγκάδια, του έρωτα, ρόδα, μυρδιές, κρυψώνες, πόδια που αλυσοδένεται, βρύζες του χάιδιου, οχέρια, του πόθου, περιστέρια, γεράκια του χαμού. Κι ολόκαρδα κι αμπόδιστα, λογάκια, ο στόμα, σαν το κερί της μέλισσας, σαν του ροδιού το χρώμα. Τα κρίνα τα λαβάστρινα του Απρίλη θυμιατήρια, ζηρεύουν τα ποτήρια του κόρφου σου. Ω, να πιω, να πιω στα ροδοχάραγα, στα ορθά, στα σμαλτωμένα, το γάλα που ονειρεύτηκα της ευτυχίας, εσένα. Εγώ είμαι η ιεροφάντη σου, βουμή τα γονατά σου, στην πύρινη αγκαλιά σου, θεοί θαυματουργούν.
Μακριά μας ως ατέριαστα, ντυμένα και κρυμμένα, τα μισερά και τα άσχημα και ακάθαρτα και ξένα, όρθα όλα, ξέσκεπα, άδολα, γη εθέρες, κορμιά, στήθια, γύμνια είναι και η αλήθεια και γύμνια και ομορφιά. Στη γύμνια την ηλιόκαλη της Αθηναίησας μέρας, κι αν ίσως και φαντάξει σου κάτι άντιτο σαν τέρας, κάτι σαν δέντρο αφύλιαστο και δίχως ίσκιου χάρη, αδούλευτο λιθάρι, ξερακιανό κορμί, κάτι γυμνό και ξέσκεπο στα ολανιγμένα πλάτια που ζωντανό θα το δείχναν μόνο δυο φλόγες μάτια, κάτι που από τους σάτυρους κρατιέται κι είναι αγρίμη κι είναι η φωνή του ασήμη. Μη φύγεις, είμαι εγώ ο σάτυρος και ρίζωσα σαν την ελιά εδώ πέρα, λιγώνω τους αέριδες με τη βαθιά φλογέρα και παίζω και παντρεύονται, λατρεύονται, λατρεύουν και παίζω και χορεύουν άνθρωποι ζά στοιχιά. Ο δωδεκάλογος του γύφτου. Από το πανηγύρι της Κακάβας. Κοντά στου Ρωμανού την πύλη πέφτει τα απλόχωρο λιβάδι, το ολόχλωρο, το λανθισμένο, και από παντού του απαλωζώνουν της άνοιξης τα περιβόλια. Και στα πριλιού του μήνα του έβγα το κάστρο Αγνάντια το μεγάλο, το τρίδιπλο θεμελιωμένο, και αυτό ο χλωρό και ο λάνθις το είναι, κι εσύ και αγράμπελες και δάφνες, βραγιές τα κάνουν ως και αυτά, τα πολεμόχαρα, μουράγια, τα πυργότα. Βόσκουν κοπάδια στο λιβάδι, πρόβατα, αλόγατα, γελάδια και κάποτε κοπάδια ανθρώπων μαυρολογάνε εκεί και βουίζουν για να χυθούν ετοιμασμένα στα μεθοκόπια ή στα σεφέρια. Και τώρα μπήκε ο Μάης ο μήνας, μπήκε με την πρωτομαγιά του τη χαροκόπαθη γατέρα και να στα πλόχωρο λιβάδι, στο λόχλωρο, στο λανθισμένο μεθάει και σκούζει και φρενιάζει της γυφτουριάς το πανηγύρι της Κακάβας. Και ρε ματιά που το χωρίζει το ένα τα πλόχωρο λιβάδι σε δύο αδερφάκια λιβαδάκια, βλέπει από τη μια της άκρη, βλέπει και από την άκρη της την άλλη, σε μια τριγύρω νερομάνα γιορτή παράξενη μεγάλη, το χρόνο μια φορά. Στο έμπα του Μάη του μήνα, στα άνθια του Μάη και στη χαρά. Έρχονται οι γύφτοι, οι γύφτοι, οι γύφτοι. Και έρχονται οι γύφτοι που κρατήσαν για μια στιγμή το πλανεμά τους και αποκουμπήσαν σε καλύβια, σκεπήσε εκεί έναν ίσιο να βρουν, να πουν πως είναι σπιτωμένοι και πως χαρήκανε τη ζέστα, γλυκοφερμένοι από το τζάκι και από την πόρτα την κλεισμένη και πως χαρήκαν και το δρόσος που ανάλαφρα φυσάει και μπαίνει από το ανοιγμένο παραθύρι. Ήρθαν οι γύφτοι που ξεπέσαν και αρίζωτοι ψευτοριζώσαν και συγγενέψαν με τους ξένους, με τους αλόφιλους ταιριάσαν, τι ξένοι δεν τους αγαπήσαν, τους αρνηθήκαν και οι δικοί τους και τους μισήσανε πιο απ' όλους του αίματος οι άλλοι γύφτοι. Και ήρθαν οι καταφρονεμένοι και αυτών των καταφρονεμένων. Την οι καλύβες τους πιο έρμες και από τα ρημάδια τα καμένα και εκείνοι πιο δυστυχισμένοι γιατί τους διώχνει και το σπίτι και δεν τους θέλει ούτε και ο δρόμος γιατί η κυλευτεριά η θεότη που έχει τη δύναμη και κάνει και την κακία ακόμα θεία τους έλεψε η κυλευτεριά στο μολεμένο αέρα μέσα στις πολιτείες και στα χωριά. Μπάσταρδοι, ψεύτες, κλέφτες, πόρνοι κι είναι η κακία τους χωρίς φωτιά και ανάστημα και αέρα για χριστιανοί, για Τούρκοι, για άθεοι και ζουν εδώ και ζουν εκεί και παραδέρουν πάντα γύφτοι καθιστικοί. Κι ήρθαν και οι γύφτοι που δουλεύουν το χάλκομα και το καράγι και ατσίγκαν οι καλοτεχνίτες και οι γύφτοι οι σφυροκόπη να τους με τα πανάρχια συνεργά τους, με τα διπλά τους φυσιτήρια, γύφτοι χαλκιάδες με τα σύνεργα, τα χίλια μύρια, ξεσκαλιστάδες της φωτιάς, κρατώντας την πάντα αναμένη και σαν να παίρνουν από εκείνη πάντα ως η δύναμη τους μένει. Κι ήρθαν και οι πλάστες οι μεγάλοι που είναι τα έργα τους από ήχο και από ρυθμό και από όνειρο είναι. Κι ήρθαν και οι γύφτοι οι λαλιτάδες, κι ήρθαν οι γύφτοι που ξεχνάνε κι ως και τη γλώσσα τους ξεχνάνε από τη μια στην άλλη χώρα και την αλλάζουνε και εκείνοι καθώς αλλάζουν τα ραβδιά τους περπατητάδες από τόνα και από τα λοδέντρο κοβοντάστα
Και η γλώσσα τους ποτέ δε στέκει, μόνο κι από όπου κι αν περάσουν, λόγια από κάθε λαό κλέβουν και στα δικά τους τα ταιριάζουν τα ξένα λόγια, καθώς ζεύουν τα ζάστα κάρα τους απάνω, που είναι μαζώματα κι εκείνα της αρπαξιάς κι είναι απολούθε. Κι ένα μονάχα δεν αλλάζουν, κι ένα ο καρπός της αμυριάς τους, κι ένα της άκαρδης καρδιάς τους, το πλάσμα, πλάσμα εσύ από ήχο, πλάσμα ρυθμού και πλάσμα ονείρου, εσύ είσαι η γλώσσα του σημεία, η ασάλευτη και η μυστική, κι ήρθαν και οι γύφτοι, οι μουσικοί. Γύφτισες ήρθαν εντυμένες, φανταχτερά γιορτής φουστάνια, γύφτισες ήρθαν και κρεμάνε χοντρά η αλυστερά γιορτάνια, με κόκκινα φορέματα ήρθαν, με κίτρινα μακριά μαντήλια, όλα γναμάτια, ο κόρφι, ο χίλια. Κι ήρθαν αθωστεφανωμένες μ' όλα τα λούλουδα του Μάη, κι άνθια κρατώντας και στα χέρια, δέλφια χτυπάνε και κουδούνια, και κύκλους πλέκουν και χορεύουν και τραγουδούν το Μάη, το Μάη, κι αναμεσό τους αρχινάει, ξεχωρισμένοι από τις άλλες, τρικυμισμένο ένα χορό, λιέται, σέρνεται, πετάει, κορίτσι 18 χρονό, στο μανιωμένο το χορό, και του χορού βασίλισσα είναι, κι άφρισμα, λάγγεμα, τρεμούλα, η γυφτοπούλα, η Μαγιοπούλα. Κι ήρθαν οι γύφτισες, οι γύφτισες, οι γύφτισες που τραγουδάνε. Τώρα είναι η άνοιξη κι ο Μάης, τώρα το καλοκαίρι, τώρα το ξένος βούλεται να πάει, στον τόπο του να πάει και τρέχει. Νύχτα σελώνει τα λογό του, νύχτα το καλυγώνει, βάνει, χρυσά τα πέταλα τα βάνει, βάνει και τα καρφιά σημαίνια. Καταραμένοι κι εσείς γύφτοι, που να γυρίσετε δεν έχετε κανέναν τόπο και πατρίδα, γύφτοι καμιά δεν σας προζουμένει. Ο Μαϊσομήνας σας προζουμένει, ο Μαϊσορίγας σας καλεί. Ελάτε γύφτη από τη Δύση και γύφτη από την Ανατολή, και μ' όλα του τα περιβόλια σας κράζει ο Μάης ξεφαντωτής, στην τρίμερη και στη μονάκριβη γιορτή της γύφτισας ζωής. Και από την κακάβα που έχει μέσα της ανάκατα τα πολυσπόρια, πικρό, σκληρό και αρρωστημένο, το έρμο πιωτό και το φαΐ, και έχει νερό από την Ερωμάνα, μέλι εσείς βγάλτε, βγάλτε γάλα, βγάλτε ουρανό βροχο ένα μάνα, και ένα παλιό γερό κρασί, ο γύφτη, ο μάγοι και σοφοί, που σας δουλεύουν οι δαιμόνοι με στα γητέματα, στα ξόρκια και μες στη Σολομονική. Νύχτα σελώστε τα λογά σας και καλυγώστε τα και πάρτε τα σήμια από το φεγγάρι πάρτε και το χρυσάφι από τα στέρια και ελάτε πανηγυριστάδες οι ατέρια στι έρωτες και τέρια τρίμερο ανάστα να χαρείτε και μες τα απλόχωρο λιβάδι πατρίδα τρίμερη να βρείτε. Από τον προφητικό. Μες στις πενεμένες χώρες, χώρα πενεμένη, θα έρθει η ώρα και θα πέσεις, κι από σένα πάνω η φήμη, το στερνό το σαλπισμά της θα σαλπίσει, σε βορειά και ανατολή, νοτιά και δύση. Πάει το ψήλο σου, το χτίσμα σου συντρίμη, θα έρθει η ώρα, εσένα ήταν ο δρόμος, σε βορειά και ανατολή, νοτιά και δύση, σαν το δρόμο του ήλιου γέρνεις, όμως το πρωί για σε δε θα γυρίσει. Και θα σβήσεις καθώς σβήνουνε λιβάδια, από μάησες φυτρωμένα με γητιές, πιο αλαφρά του περασμού σου τα σημάδια και από τις ρωσοσταλαματιές. Θα σε κλέν τα κλαψοπούλια στάχνα βράδια και στα μνήματα οι κλονόγυρτες σιτιές. Και την έκοβε του οχτρού σου την ορμή της χιτής σου της φωτιάς στο θάμα και στο κάστρο σου σπρωγμένη ανατολή λυσομάναε με τη δύση αντάμα και κρατούσε στον αρμάτων την πλημμύρα και ορθός κι άσυστος της δύναμής σου ο κάβος. Λυγισμένοι ομπρός σου, να κι ο Τούρκος, να κι ο Φράγκος, να κι ο Σλάβος. Στη χιτή σου τη φωτιά, ο τη μοίρα, καιρούς και αιώνες έκες τον οχτρό σου. Στη χιτή σου τη φωτιά, ο τη μοίρα, μόνη σου θα πέσεις να καείς, τρεις απελπισμένη της ζωής.
Και χορό τριγύρω σου θα στήσουν με βιολιά και με ζουρνάδες, γύφτι, οβραίοι, αράπηδες, πασάδες, και τα γόνατα οι τρανοί σου θα λυγίσουν και θα γίνουν των ραγιάδων οι ραγιάδες, και τα αγόρια σου τα αγνά θα τα μολέψουν με τα αγκαλιασμά τους οι σουλτάνοι, και τα λιψανά σου θα στα κλέψουν οι ζητιάνοι. Ωρα τρισκατάρατη, απ' τα ύψη σε ποια βήθη χώρα αμαρτωλή, και κανένας να σου δώσει δε θα σκύψει του θανάτου το στερνό φιλί. Και το πεσημό σου θα βρονίξει και ένα μυρολόι σου θα ουρλιάσει, και το μυρολόι σου θα το πνίξει από πάνω σου αλαράζοντας μια πλάση. Μια καινούρια πλάση, μια γεννήτρα θα φουντώσει από τα χαλασματά σου, κάθε δύναμη και χάρη σου απαρνήτρα, διαλαλήτρα μοναχά της ασκημιάς σου. Πλάση ατέρια στη μεσέ και ξένη, κι ας την έχεις με το γάλα σου ποτίσει, την πατάει τη στερφαγή σου και διαβαίνει, και όπου πάτησε αναβρίζει και μια βρύση. Κι η ψυχή σου, ω πολιτεία κολλασμένη από την αμαρτία, νεκρή αφήνοντας εσένα, θα πλανιέται κυνηγώντας άλλη γένα. Σαν πως να είναι πουλημένη σε δαιμόνους, θα σπαράζει και θα πλέει μες στα σκοτάδια, και ίσκιος θα είναι μέσα στάδια, μες στην άβυσσο μια βάρκα, και ο ίσκιος ύστερα θα παίρνει σάρκα, και η βάρκα ύστερα θα φτάνει σε ξεσκέπαστο ανεμόδαρτο λιμάνι. Και θα ζεις ξανά στους τόπους και στους χρόνους και στις ιστορίες των εθνών και στους κύκλους των αιώνων θα μαυρολογάς των ξεπεσμών ο ψυχή και των αδόξαστων αγώνων. Η ψυχή σου, πολιτεία καταραμένη, δε θα βρει να αναπαυτεί του κακού τη σκάλα, από σκαλή σε σκαλή θα την εκατεβαίνει, και όπου πάει και όπου σταθεί σε κορμί χειρότερο θα μπαίνει. Και θα έρθει μια μέρα, μαύρη μέρα, η ψυχή σου ο πολιτεία θα κατασταλάξει πέρα, πέρα στην καμαρωμένη γη, στου ήλιου τη χαρά, στο Απρίλη τον αέρα, και στο φως θα βγει, και ξαφνίζοντας τον ήλιο, σαν θρεμένο από το δικό σου αίμα, ένα γέλιο, ένα παράλαμα, ένα ψέμα, ένα κλάμα, ένα βασίλειο. Ο δικέφαλος αητός σου να μακριά, μακριά πέταξε μετάξια και μετάγια, και θα ισιώσουν τα τετράπλατα φτερά λαούς άλλους κορφεσάλες, άλλα πλάγια. Προς τη δύση και προς το βοριά την κορώνα φέρνει και κρατά, και τα νύχια του είναι αρπάγια, και τη δόξα και τη δύναμη κρατά, και το γέλιο και το ψέμα το βασίλειο που γεννήθηκε από σένα μες στον ήλιο. Κοίτα Θεέ, θα σέρνεται μπροστά σε μπαλσαμωμένη κουκουβάγια. Μ' όλα σου θα ζει τα χαμηλά, με καμιά σου δε θα ζει μεγαλοσύνη, κι οι προφήτες που θα προσκυνά, νάνι και αρλεκίνη, και σοφοί του και κριτάδες, του άδειου λόγου οι τροπεούχοι και διαφεντευτάδες, κυβερνήτες του οι ευνούχοι. Δε θα φύγεις και από το σάπιο το κορμί, ο ψυχή παραδαρμένη από το κρίμα, και δε θα βρει το κορμί μια σπιθαμή μες στη γη για να την κάνει μνήμα, κι άθαυτο θα μείνει το ψοφίμι να το φάνε τα σκυλιά και τα ερπετά, κι ο καιρός μέσα στους γύρους του τη μνήμη κάποιου σκέλεθρου πανάθλιου θα βαστά. Όσο να σε λυπηθεί της αγάπης ο Θεός, και να ξημερώσει μια αυγή και να σε καλέσει ο λυτρωμός, ου ψυχή παραδαρμένη από το κρίμα, και θα ακούσεις τη φωνή του λυτρωτή, θα γδυθείς της αμαρτίας στο τίμα, και ξανά κυβερνημένη και αλαφρή θα σαλέψεις σαν τη χλώη, σαν το πουλί, σαν τον κόρφο το γυναίκιο, σαν το κύμα, και μην έχοντας πιο κάτω άλλο σκαλί να κατρακυλήσεις πιο βαθιά στου κακού τη σκάλα, για τα ανέβασμα ξανά που σε καλεί θα αισθανθεί να σου φυτρώσουν, ω χαρά,
τα φτερά, τα φτερά, τα πρωτινά σου, τα μεγάλα. Από το βιολί. Ήρθαν οι γύφτοι μουσικοί, φωλιάσαν όλοι στην ψυχή μου, και καθώς κόβησα από εδώ και καθώς κόβησα από εκεί, τη χλώη, το φύλλο, τον ανθό, και ταιριαστά κι απ' όλα πλέκεις, μέγα σφιχτόδετο στεφάνι, δόξα της τέχνης του ανθοπλέχτη, έσαι απ' τους γύρω μου τους ήχους, απ' τα τραγούδια της φυλής, έπλαξα πάνω στο βιολί μου τη μουσική μου, και σαν εμένα άλλος κανείς. Κι όσο γρικούσαν οι άλλοι γύφτοι, τραγούδια και ήχους και επεξήματα, μισά δειλά και σκόρπια και άπλερα, απ' τα βιολιά και απ' τα λαλούμενα του κάθε μουσικού του γύφτου, μεθούσαν και χαροκοπούσανε με κίνα και με κίνα ζούσαν και τα ρουφούσαν. Μα σαν ακούσαν από μένα στο όργανο το προφητικό τα νέα επεξήματα ανθισμένα, ανταριαστήκανε και ανάψαν από έναν άσβηστο θυμό. Γυναίκες, άντρες, νέοι και γέροι, και ο βιολιντής εγώ σκυμμένος έπαιζα και έπαιζα, το χέρι με το δοξάρι αρματωμένο περνούσε και έκαιε και πετούσε και έδερνε, σύντριβε και ανάστενε και έπλαθε και έφεγγε και βλάστενε με στην τετράδιπλη χορδή τα ηλολουλούδι το γαλάζιο, κι ήταν ακέρια εκεί η ψυχή μου, κι ήταν ακέρια εκεί η φυλή, και κελαϊδούσε το βιολί. Γυναίκες, άντρες, νέοι και γέροι μακριά από εκείνο γοργοφεύγαν και μήτε να το ξανακούσουν, και τα σφραγίζανε τα αυτιά τους και τράβαγαν τα μαγουλά τους και καταριόνταν τον τεχνίτη, τον βιολιστή πετροβολούσαν και με τον άμυαλο γελούσαν και με τον άσεβο φρενιάζαν, του ένας του άλλου τέτοια κράζαν. Ποιος είναι αυτός με το βιολί που δεν εφραίνει την καρδιά μας και ανάφτει μες στα σωθικά μας το ξάφνισμα με την οργή? Ποιος πονηρός με χέρι ακάθαρτο ξυπνώντας το βιολί μιλεί, κι όσα κοιτάμε δεν τα βλέπει, κι όσα κρατάμε δεν κρατεί, κι όπου χαρές και πανηγύρια μπροστά μας βρίσκεται ο βραχνάς, κι είναι του γένους μας προδότης, κι είναι της χάρης μας φωνιάς. Σε γύφτηκε ο βιολί κανένα, δεν γέννησε δοξάρι γύφτου ποτέ ως την ώρα μουσική, καθώς σε τούτη μουσική πρωτάρα ανόητη και κακή. Και τα παιδάκια μοναχά, ω τα παιδάκια, την ατάραχη γιομίζανε ρημιά μου αυτά και την έκαναν κόσμο αφέντη. Γιατί και πάντα το βιολί μου τα ξάφνιζε και τα μαγνήτιζε, και τρέχαν και με τριγυρίζαν και τα μεγάλα τους τα μάτια που πάντα μέσα τους πλανιέται στοχαστικό ένα μυστικό. Τα παραστέναν άφραστα όλα, το ρώτημα το θαμπομό, και απάνω απ' όλα τη χαρά τους, και χαίρονταν από το βιολί μου τα φορισμένο το βιολί, και σαν να μου έστελνε από βάθη καιρού μελόμενου φιλιά, με τα τρισεύγαινα παιδιά οι φίλοι. Το παίξιμο μου συνοδεύαν με τα μεγάλα τους τα μάτια, και δεν γνωρίζω κι από πού τα χαναστάλαζε πιο πλούσια, πιο αγνή της μουσικής η βρύση, απ' του προσώπου του σταφέγγι, από τα σπλάχνα του βιολιού. Χαίρετε κλειστά λουλούδια της πρωτόβγαλτης αυγής, ού το ασκόρπιστο το μύρο μέσα το φυλάτε εσείς. Μάτια εσείς που λωροτάτε, ο αφανέρωτα φτερά, ονειρόθρευτα κορμάκια με τα ξόμαλα παιδιά. Μέσα και στη γύμνια ζείτε σαν να αισθάνεστε παντού κάποιο χάιδιο στα μαλλιά σας, μαλακότα του χεριού. Και το λόγιο μου φεγγάρι στο χεράκι τα πλωτό, να το κλείσετε ζητάτε, μικρά αδέρφη σας κι αυτό. Και το κίτρινο το φύλλο που στα πόδια σας εμπρός δέρνετε τριζοβολώντας, για σας είναι θησαυρός. Με του δέντρου τη γαλήνη, με ένα τρέξιμο αλαφιών, ανταμώνετε τη λάμψη κάποιων ουρανών. Ω χαμοανθισμένη χλώρη των μανάδων, ω ουρανή, όπου υπάρχετε σαν να είστε πάντα πιο σημά στη γη, γιατί κάποτε και πότε πιο άσφαλτα και από τον τρανό συστακούτε το πανόριο και το παναρμονικό. Τ' αντριωμένου εσείς τη χάρη πήρατε που προς τη γη, κάθε που κλειδί κρατούσε την απίστευτη ακοή, άκουγε της γης τα πάντα τα πολύ πολύ μακριά,
Τ' άκουε του κάτου κόσμου τα υπερκόσμια μυστικά.